οριστήκαμε ως προσωρινή διοίκηση από το Πρωτοδικείο και συγκροτηθήκαμε όσο οφείλαμε σε σώμα, κάποιοι έπρεπε να οριστούν πρόεδρος, αντιπρόεδρος, ταμείας, γραμματέας για να κινηθούν κάποιες διαδικασίες. Εκεί λοιπόν με τη σύμφωνη γνώμη όλων των μελών της προσωρινής διοίκησης που είχε οριστεί από το Πρωτοδικείο, ανέλαβα την πρωτοβουλία να κάνω μία επαφή με τους παράγοντες του Αστέρα, όπως και έγινε. Αυτός που προσέγγισα σε πρώτη φάση ήταν τον Γιώργη τον Πορορίλο, ο οποίος στο γραφείο του Αστέρα, του οποίου περιέγραψα την κατάσταση, βέβαια τους ανενήμεροι το ότι διαδραματίζεται γύρω από τον Παναρκαδικό. Εγώ όφιλα να τον ενημερώσω στα πάντα, όπως και έκανα. Του είπα ότι από τη στιγμή που εσείς έχετε την καλή πρόθεση να στηρίξετε το ότι μπορείτε, το θέμα είναι αν θέλετε, εμείς, ως Συμβούλιο του Παναρκαδικού, αλλά και τα μέλη, θα σας παραδώσουμε την ομάδα διοικητικά, προπονητικά, οικονομικά, από το Α μέχρι το Ω, θα τα χειριστείτε όλα τα θέματα εσείς. Εμείς δεν αξιώνουμε κανένα τίτλο, κανένα πόστο, εμείς θα είμαστε απλώς φύλαθλοι, θα βγάζουμε το εισιτήριό μας και θα παρακολουθούμε τον Παναρκαδικό και τίποτε άλλο. Και πιστεύουμε ότι με αυτή την κίνηση, αν έχετε την καλή πρόθεση, θα μονιάσετε και θα αγκαλιάσετε όλο το φύλαθλο κόσμο της Αρκαδίας και της Τρίπολης. Με διαβεβαίωσε λοιπόν ότι θα μεταφέρει στον κύριο Μπάκο αυτή τη θέση του Παναρκαδικού και θα είμαστε σε επικοινωνία να με ενημερώσει το τι ακριβώς θα διαδραματιστεί. Οι μέρες περνούσαν, αυτός απουσίαζε ο μεγαλομέτωχος ο κύριος Μπάκος στο εξωτερικό. Κάποια στιγμή που επέστρεψε, ξαναέφυγε εκτάκτως για κάποιο επαγγελματικό ταξίδι και μου ζήτησε ο ίδιος να επικοινωνήσει μαζί μου τηλεφωνικά, όπως και έγινε. Αυτό χρονικά μπορώ να σας το περιγράψω, δεν θυμάμαι ακριβώς ημερομηνία, πάντως ήταν πριν από τις Παναγίας καμιά εβδομάδα. Μίλησα μαζί του λοιπόν με τον κύριο Μπάκο, τον είχα ενημερώσει στα πάντα από ό,τι μου περιέγραψε, και ο ενδιασμός του και η επιφύλαξή του στη συζήτηση που κάναμε μαζί ήταν ότι εάν στηρίξω τον Παναρκαδικό δεν τίθεται θέμα οικονομικό, η επιφύλαξη που έχω μόνο ότι στηρίζοντας τον Παναρκαδικό θα διχάσω την πόλη. Λέω, επιτρέψατε μου να σας πω ότι έχω μια διαφορετική άποψη. Θα ενώσετε την πόλη και το φύλαθλο κόσμο. Μείναμε ανοιχτοί στο ότι θα ξανασυναντηθούμε ερχόμενος λίγες μέρες πριν της Παναγίας σε μια κατηδίαν συζήτηση. Του είπα, κανονίστε το με τους συνεργάτες σας, εμείς είμαστε στη διάθεσή σας, όποια στιγμή θέλετε, κλείστε ένα ραντεβού, να τα πούμε και κατηδίαν. Αυτό το ραντεβού δεν έγινε ποτέ και μετά της Παναγίας, αν δεν κάνω λάθος, ή 17 ή 18 του μηνός Αυγούστου, δέχτηκα ένα τηλεφώνημα από τον Γιώργο τον Ποροβίλο, ο οποίος μου είπε ότι το συζητήσαμε και με τον Ράσταβατ, τον προπονητή του Αστέρα, και ότι μας είπε και αυτό στην εισήγησή του ότι δεν θα ήταν σκόπιμο και σωστό σε αυτή τη φάση να στηρίξουμε και ομάδα στη ΓΑΜΑ Εθνική. Εκεί σταμάτησε λοιπόν η όποια συζήτηση με τον Αστέρα και προσπαθήσαμε λοιπόν να τρέξουμε όλα τα υπόλοιπα θέματα, αν και ο χρόνος είχε παρέλθει. Χάσαμε πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα με όλες αυτές τις διαπραγματεύσεις και τις καθυστερήσεις και φτάσαμε στο διατάφτα αυτή τη στιγμή. Είχαν γίνει δηλώσεις συμμετοχής και για τη ΓΑΜΑ Εθνική και για το Κύπελλο Ελλάδος, τις οποίες τις αποσύραμε, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Και τώρα κάνουμε την ίστατη προσπάθεια, όλοι μαζί, και εσείς και όσοι δεν έχουν έρθει σε αυτή τη συγκέντρωση, ο Παναρκαδικός να υφίσταται και να ξαναγεννηθεί από τις τάχτες του. Γι' αυτό λοιπόν καλούμε εσάς και όσους φίλους που πιστεύουμε ότι είναι πάρα πολλοί να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια, να στηρίξουν το αυριανό συμβούλιο που θα προκύψει. Ήδη προέκυψε, αλλά όσον αφορά τους ρόλους που θα έχει ο καθένας μέσα σε αυτό το διοικητικό συμβούλιο, για να προσπαθήσουμε να ξαναφτιάξουμε μια ομάδα εκ του μηδενός. Θέλω να πιστεύω ότι ο Παναρκαδικός θα τον βρει το δρόμο του, έχει μεγάλη ιστορία και δεν μπορούν να τη διαγράψουν οι κύριοι αυτή την ιστορία του Παναρκαδικού. Αυτά ήθελα να πω στα μέσα ενημέρωσης.
Οποιαδήποτε ερώτηση έχετε και απορία μπορείτε να την υποβάλλετε.